Γεια σας παιδιά. We are here to destroy everything. Εντάξει, καλά είναι, σιγά. What's up, boys? What's up? Θα φίλε, έλα, θα στο πετάξω εγώ και θα το πιάσεις και θα το κάνεις έτσι, θα το γυρίσεις. Και το βάζεις. Είδαμε ένα παιχνίδι από τους... Από το World Party. Από το World Party. Είδαμε ένα παιχνίδι από το World Party. Άντε, κάνουμε αυτό. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Το είδαμε από το World Party. Ναι, το είδαμε από το World Party και Θα παίξουμε. Δοκιμάσουμε. όπως θα δείτε είναι Δύσκολο. δύσκολο. Ναι, πρέπει να είναι, δεν το δοκιμάσαμε. Θα Θα δοκιμάσουμε τώρα όμως. Πρέπει να χτυπήσουμε αυτό εδώ με Να τα σας πόδια. δείξουμε πώς γίνεται. Πρέπει να καθόμαστε έτσι. Θα πει πώς είναι. Αυτό. Ναι. Όχι, τα. Ναι, Ναι, το δείτε. καλά το έχεις. Αυτό και να χτυπήσουμε με το άλλο. Το Κάτω, παιδάκι. κάτω. Πάμε, έλα, ποιος θα κάνει πρώτος. Είναι όμως πολύ Εγώ θα δύσκολο. προσπαθήσω. Κανένας ποτέ δεν το έχει καταφέρει. Κανείς δεν το έχει Και καταφέρει. νομίζω μετά πρέπει να σταθείς πάλι. Πρέπει να σταθείς και στο πόδι λογικά. Δεν ξέρω. Ωραία, φες. Κάπως έτσι θα Τώρα το κάνεις. παίζεις. Έλα, μισάρι πάμε. Κοιτάξτε. Λοιπόν, Γεια σου, Λίβε. πάμε. Αυτό πιάνει. Άντε. Ναι. Σήκω στα αέρα. Πάμε κάνει κανένα. Εκεί. Κοιτάξτε παιδιά. Όχι. Ναι! Ναι, για Μαλάκα. λίγο. Μισό. Πρέπει να φέρεις το καπέλο μου. Δεν φίλε, θα My κάνει. turn now. Ω, με τη μία. Let me try this. Είναι πολύ κοντά εκεί πέρα. Δεν ήμουν όρθιο. Δεν ήμουν όρθιο. Αυτό πέρασε. Καου. Φάμε ναι. Έλα. Βάλω το καπέλο σε, δεν μπορείς να δεις. Όχι. Δεν μπορείς, ναι. Στο κάνω εγώ. Ω, Αχα. Τώρα. Έλα ρε. Πρέπει να στηριχτείς, όχι. Να στηριχτείς. Να στηριχτείς. Εντάξει, άντε. Τώρα. Ωραία. Μπι. Τσάμι. Oh. Το. Oh. Take my glasses, please. This is the power of the hat. Δεν θα βλέπεις ότι έχεις κανένα χέρι. Από τα πλάγια δεν θέλει κανονικά ρε. Easy. Γιατί από εκεί. Όχι ρε, αυτό είναι... Το φωνάνε. Έλα από πίσω. Στηρίχθηκε. Κάπως. Όχι θα στηριχτείς. Πρέπει να στηριχθείς εσελώς. Ξανά. Είναι το κουνάς. Το από εδώ, όχι έτσι. Όχι έτσι. Από που φέρνω. Όχι, εκεί. Ναι, ρε, έτσι το- Εκεί. Έτσι το έδινε. Εκεί. Έτσι το έδινε. Δεν μας νοιάζει. Πιάσ' το από εκεί. Έτσι το έδινε. η Στη Λίκα. σίλα μου. Το ίδιο είναι. Εκεί είναι πιο δύσκολο. Γιατί. Αχα. Μπι. Μπι. Για φίλε. Έλεψε την πλάκα, ρε. What you gonna do with the cup for you. Θεόφιλε. Το έχεις πέψει. Έφυγε, τι έκανα. Πάμε. Το σκηνάκι.
Συνάγια Τα κούμπησες. αυτιά κούμπησες. Δεν το κούμπησες. Δεν Πάμε, φάνηκε. ξέρει, κράτα το. Δεν το έγραψε η κάμερα, πάμε στα φιλιά. You need the hot power. Σχεδόν πέτρες, τρελά. Two hats, double power. Πώς πήγες. Take your hat back! Ήταν πολύ δύναμη από τα καπέλα. Δεν μπορούσε να την ελέγξει. Μη γελάς. Σέρφανε τα γυαλιά. Ω, σοβαρά I είναι το need the πράγμα. glasses. Έλα. Πάμε. Ωραία. Τι Yes! τα κούμπησα. What you gonna Τώρα. do? Βλάκι είναι καλά. Α, αυτές ξέρει. Και ψε. Πάμε άλλη μια. Βάλτε άλλη μια πιο πάνω. Χρειάζεται δίνω μια κοκαπέλα. Εσύ θα πέσει έτσι. Φού να σε κάνω. Έτσι βάλω και έτσι. You need the power of the cat Vishani. Ωου! Εγώ δεν είχα ποτέ δεν. Πού είναι και απάνω. Έλα ρε. Το είδατε όλοι τα έκανα. Έλα Σόφια, έλα. Το τέτοιο κλώτσισες. Πάμε να δούμε την τελική. Τώρα αυτό κλώτσισες. Ναι ρε. Σόφια, είσαι επικίνδυνος βλάκα. Γιατί, Τι γιατί. αφού είναι πολύ κοντά στο τέτοιο. Άντε. Όχι. Τα κούμπησα τα αυτή. Δεν τα κόψεις έλα. Τα κούμπησα, ναι. Τα κόψεις. Ναι. Ωραία. Πόιντε. Πολύ πάνω. Αυτό ήταν το παιχνίδι. Αυτό ήταν. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Έτσι. Ναι. Και Πείτε μας κανένα έτσι παιχνιδάκι άλλο. See ναι, you next προτείνετε time. μας. Κάτι Αν καλό ξέρεις και subscribe.